ειλικρινός και το υπογράφω, γιατί ήμουνα 5 μέρες μέσα στο Πολυτεχνείο, καθαρίσανε η αστυνομία όλο τον κόσμο, εντάξει, και πέσανε και κάποια δακρυγόνα, κάποια αυτά. Λοιπόν, ξέραμε ότι θα γίνει το ντου από πλευράς αστυνομίας. Ήρθε λοιπόν το βράδυ που έρχεται η στιγμή της εισόδου του τάγκς μέσα στο Πολυτεχνείο. Με το που μπαίνει μέσα το τάγκς κάνουμε όλη μία κίνηση, επήλθε ένας πανικός. Οι μόνοι τραυματισμοί που υπήρξαν μίας κοπέλας που μάλλον από την πόρτα που έπεσε πάνω της, όταν λέμε πάνω της, στα πόδια της κάτω, και αυτή η κοπέλα είναι η μόνη που πήγε στο νοσοκομείο, και το παιδί που πήδηξε από τη σημαία κάτω και θραπούληξε το πόδι του. Ελληνικέ λαέ, με βαθίαν συνείδηση των ευθυνών μου έναντι του έθνους και της ιστορίας, απεφάσισα μετά τας χθεσινάς αναρχικάς εκδηλώσεις μιας οργανωμένης μειοψηφίας να κηρύξω των στρατιωτικών νόμων καθάπασαν την επικράτεια προς αποκατάσταση της διασαλευτήσης τάξεως. Κατέβαλα μέχρι τούδε πάσαν προσπάθειαν για να οδηγήσω την χώρα προς ομαλήν δημοσίαν ζωήν, εξασφαλίζουσαν την περαιτέρω κανονική εξέλιξη των πολιτικών μας πραγμάτων κατόπιν μιας μείζωνος πολιτικής κρίσεως χρονολογουμένης από το 1964. Ατυχώς αναρχικά στοιχεία, αποβλέποντα εις ανατροπήν πάσης ενόμου τάξεως και εκμεταλλευόμενα την αφέλεια απροσγειώτων ατόμων και την ιδιοτέλεια πολιτικών προσώπων, δημιούργησαν επικινδύνως έκρηθμον κατάσταση. Τα γεγονότα των τελευταίων ημερών απέδειξαν την ύπαρξη συνωμοσίας των εχθρών της δημοκρατίας και της ομαλότητας, οι οποίοι αποβλέπουν στην βιαία παρεμπόδιση της εφαρμογής του δημιουργικού προγράμματος όπερ πραγματοποιείται από τις μεταπολιτεύσεως της 1ης Ιουνίου του 1973. Τεταγμένος εκ του συντάγματος όπως προασπίζω την γαλήνη, τας κατακτήσεις και την ασφάλεια του ελληνικού λαού, δηλώ ότι είμαι αποφασισμένος να λάβω όλα τα πρόσφορα μέτρα για την παγίωση της τάξεως και την ανεμπόδιστον εκδίδωση του λαού